αλλάξει η ροή του αγώνα. Μια σέντρα, κεφαλιά, out. Μεγάλη ευκαιρία ήταν ο Τσίταϊσβίλη. Μεγάλο ρόλο και οι δύο ομάδες το διεκδικούν. Εκτελείται το φάουλ μέσα στην περιοχή. Πέναλτι, το έδωσε. Πέναλτι για τον ΠΑΟΚ, το κερδίζει ο Πανίδης. Ο Σέρβος κοντά. Εδώ δεν έχουμε VAR βέβαια, αλλά έχουμε το πέναλτι και την κίτρινη κάρτα για τον Σκόρκο. Όπως στην Ουκρανία δηλαδή. Εδώ να δούμε το replay. Υπάρχει σαφώς κράτη τελέση. Δούμτσης. Λίγα μέτρα φόρα. Εκτελεί γκολ. 1-0 ο ΠΑΟΚ στο 14. Δεξιά πέφτει ο goalkeeper, ο Νέσκερετ. Αριστερά η μπάλα. Τρέχουν με αποφασιστικότητα οι παίκτες του δικεφάλου. Παίρνουν από τους ομίλους. Πολλά παιχνίδια γίνονται και τώρα. Τζόλι στο μεταξύ για το Τσιγκάρα. Τσιγκάρα δεν βγάζει offside του συμπαίκτου του Δούμτσης. Περιμένει ο Πανίδης. Δούμτσης. Πανίδης από τα αριστερά. Πανίδης. Θα γυρίσει Τζόλι στο σουτ. 2-0 ο ΠΑΟ. Στο 22. Εξαιρετική επίθεση. Φοβερό συνδυασμό. Με τον Δούμτσι, τον Τζόλι, την assist και το 2-0 για τον ΠΑΟΚ. Άψογη ενέργεια εδώ ο Τσιγκάρας για τον Δούμτσι. Παίζει με τον Πανίδη χωρίς να βλέπει, γυρίζει και ο Τζόλις. Το 2-0 πραγματικά έκρυψαν την μπάλα οι παίχτες του Γκαρσία. Άρτης με 4, Κούτσιας μπαίνει τα δεξιά, πατάει περιοχή, Κούτσιας θα γυρίσει, η μπάλα περνάει, το σουτ. Η πάση του Πανίδη, δοκάρι, τρομερή ευκαιρία. Ο Τσιγκάρας πατάει στον Πανίδη που σουτάρει στο δοκάρι. Απίστευτη φάση ο Εδώ και πάλι ο Κούτσιας που μπήκε από τα δεξιά. Γύρισε η μπάλα, έφτασε στο Τσιγκάρα. Ο Δούντσης, να συγγνώμη. Και ο Πανίδης από τα αριστερά βγαίνει επικίνδυνα η δυναμό. Περνάει η μπάλα, λάθος εκεί. Το σουτ ευτυχώς μπλοκάρει ο Ταλιχμανίδη. Τον Γρόζδη έχει δεξί πόδι. Προσπίτη στο αριστερό τη φέρνει, το αριστερό είναι το καλό, σουτάρι, out. Τελική προσπάθεια από τον Γρόζδη. Με το Δούμτσι φεύγει ο Πανίδης, ο Δούμτσις είναι δύο του ΠΑΟΚ, μόνο με 6 αντιπάλους. Τώρα ανεβαίνει ο Τζόλης, Δούμτσις, τώρα για τον Τζόλη, μέσα στην περιοχή. Τζόλης πατάει γερά, στο δεξί μπάλα, θα γυρίσει, κοντράρεται. Ο Τζόλης ακόμα δυσκολεύεται, δεν αμήνεται. Η σέντρα, επικίνδυνα κεφαλιά, εκπληκτική επέμβαση από τον Ταλιχμανίδη. Η κεφαλιά του Ισαγένκο. Ο Ταλιχμανίδης πηδάει και διώχνει. Διεκδικεί, πλέον ο ΠΑΟΚ είναι εκτεθειμένος πίσω. Θέλει να φύγει μπροστά ο Ιασιένκο. Τέτα τέτ, Ιασιένκο πλησιάζει, σουτάρει και μειώνει. Γκολ που δίνει και την πρόκριση για την Δυναμό Κιέβου. Μια σπουδαία εμφάνιση στο πρώτο ημίχρονο. Δεν είχε την συνέχεια. Οι Ουκρανοί πατάνε περιοχή, θα γυρίσουν και θα ισοφαρίσουν 2-2 από το πουθενά. Στις καθυστερήσεις το 2-2 από τον Γιάρωση που μπήκε.